Ο Μπάρνιακ την κεφαλιά. Βγαίνει γρήγορα πολύ ο Νικολαίδης εκεί. Θα περάσει και τον Κουρκούνα, θα κάνει το σουτ. Και είναι το 0-1 για τον Απόλλωνα στο 19ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Να λοιπόν που ο Απόλλωνας ευνηδίασε τον Ιωνικό. Η παλιά ακριβίας για τον Νικολαίδη. Ο νεαρός έκανε το κοντρόλ. Ξέφυγε από τον Καπαγερίδη. Βγήκε ο Κουρκούνας, δεν μπόρεσε όμως να κάνει τίποτα απέναντι στον Νικολαίδη. Ο Μπάρνιακ εδώ. Ο Κόλλα θα περάσει μια παλιά για τον Νικολαίδη που είναι μόνος του. Να ο Νικολαίδης εδώ. Νικολαίδης πάντα με την μπάλα θα κάνει το σουτ. Ο Κοβάσεβιτς νέο σουτ και το 0-2 για τον Απόλλωνα. Ο Κουρκούνας πρόλαβε εκεί, έσωσε την πρώτη κατάσταση. Αλλά ήταν δύσκολα για τον τερματοφύλακα του Ιωνικού που ήταν μόνος του. Και τελικά ήρθε ο Κοβάσεβιτς να κάνει το σουτ μέσα από την μεγάλη περιοχή. Και το 0-2 για τον Απόλλωνα. Ένα φάουλ έχει κερδίσει ο Απόλλωνας λίγο έξω από τη μεγάλη περιοχή του Κουρκούνα. Ο Κόλλα κοντά στην μπάλα, ο Μπάρνιακ. Ο Μπάρνιακ που εκτελεί με πολύ φάλτσο. Η μπάλα θα χτυπήσει τον Ισόδη, κάνει κεφαλιά από τον Νικολαίδη και το 0-3 για τον Απόλλωνα είναι γεγονός. Μια εκπληκτική φάση στα γκολ post του Κουρκούνα. Το σούτ από τον Μπάρνιακ ήταν πολύ καλό από το σημείο του φάουλ. Η μπάλα χτύπησε στο οριζόντιο δοκάρι, γύρισε στον αγωνιστικό χώρο. Εκεί όπου πετάχτηκε ο νεαρός ο Νικολαίδης, την έστειλε στα δίχτυα του Κουρκούνα. Το 0-3 για τον Απόλλωνα είναι γεγονός στο 88